Φίλοι μου, ακικόατε βεβαίως τα νέα. Ον όνομα αντιχίδια των αιθουσών της ιστορίας και της μυθολογίας ομοίως, Ζεύς. Γεννηθείς εκ των τιτάνων Κρόνου και Αίας, ο Ζεύς ουκίν τυχόν Θεός. Ο κεραυνοβόλος ουρανοκράτορ, εις τον ίδιον πατέρα κατέβαλεν ή να τον θρόνον αναλάβει. Το ισχυρό κεραυνό αυτού, τάξιν και δικαιοσύνην μεταξύ θεών και θνητών διετήρη. Ο Ζες επί του Ολύμπου όρους της εν Ελλάδη κορυφής ακροτάτης, άκη, υπό άλλων θεών και θεενών περιεχόμενος. Η ισχυρά αυτού παρουσία σεβασμόν επέβαλεν, ου μόνον δια της ισχύος, αλλά και δια της σοφίας και δικαιοσύνης. Αλλά Ζες ου μόνον περί ισχύος είναι, είχε και πλευράν μαλακοτέραν. Μύθοι περί των πολλών αυτού ερωτικών περιπετειών και των θρυλικών απογόνων, ως Ηρακλέους και Αθηνάς, την πολυσύνθετον και πολυεπίπεδον φύσιν αυτού υπογραμμίζουσιν. Εν τη Αττική διαλέκτο, ο Ζεύς καλείται Ζεύς, ον φθέγγεσθε δι Ζεύς. Το όνομα τούτο έτυχεν ειν αντυχή, εξουσίαν και ηγεσίαν συμβολίζον. Όταν ουίν βροντίν εν τη αποστάση ακούειτε, μνημονεύεται, εκείνος εστίν ο Ζεύς, ο βασιλής των θεών, την παρουσίαν αυτού γνωστήν ποιον. Don't forget to like and subscribe to all my Greek geeks out there. Stay hungry, my friends.